20. 20. 20. Čavrljanje 1. Κουβεντούλα 1. Κουβεντούλα 1. Raskomotite se. Βολευτείτε. Βολευτείτε. Osjećajte se kao kod kuće. Σαν στο σπίτι σας. Σαν στο σπίτι σας. Što želite popiti? Τι θα θέλατε να πιείτε? Τι θα θέλατε να πιείτε? Volite li glazbu? Αγαπάτε τη μουσική? Αγαπάτε τη μουσική? Volim klasičnu glazbu. Μου αρέσει η κλασική μουσική. Μου αρέσει η κλασική μουσική. Ovdje su moji CD-i. Εδώ είναι τα CD μου. Εδώ είναι τα CD μου. Svirate li neki instrument? Παίζετε κάποιο όργανο? Παίζετε κάποιο όργανο? Ovdje je moja gitara. Εδώ είναι η κιθάρα μου. Εδώ είναι η κιθάρα μου. Pjevate li rado? Σας αρέσει να τραγουδάτε? Σας αρέσει να τραγουδάτε? Imate li djece? Έχετε παιδιά? Έχετε παιδιά? Imate li psa? Έχετε σκύλο? Έχετε σκύλο? Imate li mačku? Έχετε γάτα? Έχετε γάτα? Ovdje su moje knjige. Εδώ είναι τα βιβλία μου. Εδώ είναι τα βιβλία μου. Upravo čitam ovu knjigu. Τώρα διαβάζω αυτό το βιβλίο. Τώρα διαβάζω αυτό το βιβλίο. Što rado čitate? Τι σας αρέσει να διαβάζετε? Τι σας αρέσει να διαβάζετε? Idete li rado na koncert? Σας αρέσει να πηγαίνετε σε συναυλίες? Σας αρέσει να πηγαίνετε σε συναυλίες? Idete li rado u kazalište? Σας αρέσει να πηγαίνετε στο θέατρο? Σας αρέσει να πηγαίνετε στο θέατρο? Idete li rado u operu? Σας αρέσει να πηγαίνετε στην όπερα? Σας αρέσει να πηγαίνετε στην όπερα? Molimo vas, posjetite www.book2.d za tekstove i knjigu.